κυρία Πόπο, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Έχουμε ενημερωθεί για το θέμα της πλατείας ανεξαρτησίας στη Λυκόβρηση, που οι κάτοικοι έχουν μαζέψει υπογραφές για δύο θέματα. Γνωρίζω μάλιστα ότι έχει μιλήσει και με την τεχνική υπηρεσία η Επιτροπή, η ομάδα η οποία επισκέφθηκε την τεχνική υπηρεσία και ζητούν δύο πράγματα. Το ένα είναι η προστασία της χώρου της πλατείας, λόγω του ότι εκεί παίζουν παιδιά και μπορεί να συμβεί κάποιο ατύχημα με κάποιο τρόπο δράκτη. Από την άλλη μεριά ζητούν μία αύξηση του χώρου της έκτασης της παιδικής χαράς. Αυτό φαντάζομαι ότι θα έρθει και από την ενημέρωση που έχω και εγώ από την τεχνική υπηρεσία, θα έρθει σε κάποιο θέμα το φθινόπωρο, αφού μελετήσει η τεχνική υπηρεσία, προδιαγραφές και πώς ακριβώς προβλέπεται να γίνουν τα πράγματα, δεδομένου ότι η συγκεκριμένη παιδική χαρά είναι ήδη πιστοποιημένη. Αυτό λοιπόν που θα ήθελα εγώ να προτείνω και να ζητήσω και από την Δημοτική Αρχή είναι ότι η δική μας παράταξη κάνει μία πρόταση, χορηγεί 100 θάμνους, τους οποίους σαν φυσικό φράκτη, για να μην αλλοιώσουμε το στυλ της πλατείας, χορηγούμε λοιπόν 100 δεντρίλια θάμνους, τα οποία θα δεντροφυτέψουμε μαζί, να μας δώσετε λοιπόν την άδεια να κάνουμε την δεντροφύτευση και αν θέλετε να βάλετε εσείς τους υπόλοιπους θάμνους. Αυτή είναι λοιπόν η δική μας πρόταση. Δεύτερον, θέλουμε να ρωτήσουμε αν υπάρχει πρόβλεψη να γίνει καθαρισμός, δεν ξέρω τι έχετε κανονίσει, για την πλατεία Ανδρέα Παπανδρέου. Είναι γεμάτη πόρτα, δεν ξέρω αν θα έχετε πρόβλεψη να καθαρίσετε την πλατεία. Ωραία. Και πάνω σε αυτό να σας ρωτήσω κατά πόσο αυτό έχει τελειώσει, γιατί μιλάμε και εκεί για μια αμαλωτρίωση, αν εκεί έχει λήξει και εκεί το θέμα της αμαλωτρίωσης και αν εκεί οι κάτοικοι έχουν πληρώσει, τι έχει γίνει, να μας ενημερώσετε σας παρακαλώ. Επίσης, θα ήθελα να ρωτήσω πόσοι από τους πολίτες και σε σχέση και με πρόσφατο δημοσίευμα ακολουθούν προγράμματα διαβίου μάθησης και ποια είναι αυτά. Τι σκοπεύετε να κάνετε, τι έχετε προβλέψει σχετικά με την οδό Γρηγορίου Λαμπράκη στη Λυκόβρηση, η οποία δέχεται ένα πολύ μεγάλο φόρτο, κυρίως από μεγάλα οχήματα που κατευθύνονται εντός Αττικής από την Εθνική Οδό. Πώς σκοπεύετε να το λύσετε αυτό, γιατί εκεί ο χώρος, αν θυμάμαι καλά και επί παλαιότερης Δημαρχίας Λυκόβρησης, είχε προβλεφθεί εκεί η πλατεία και μάλιστα πεζοδρόμηση της Αγίας Βαρβάρας. Να μας πείτε αν υπάρχει κάποια καινούργια μελέτη, αν έχετε επικαιροποιήσει κάτι ή αν σκοπεύετε κάτι τέτοιο να κάνετε. Στο θέμα της καθαριότητας, επειδή κάθε μέρα προσλαμβάνουμε θέματα τα οποία άπτονται της καθαριότητας. Μισό δευτερόλεπτο όμως, έχουμε καθαριότητα πόσα αυτοκίνητα βγάζετε την ημέρα. Και έχουμε πάρα πολύ καιρό να βγούμε οδοκαθαριστές στις περιοχές όλου του Δήμου. Ξέρετε ότι τώρα είναι μια εποχή που χρειάζονται, είναι πολύ μεγάλη ανάγκη γιατί υπάρχουν φύλλα, έχουμε τέλος πάντων τέτοιου θέματα. Τέλος, γνωρίζουμε πολύ καλά ότι τα προγράμματα κοινωνικής αλληλεγγύης, κοινωνικό φαρμακείο, λαχανότυπο κτλ. Τελειώνουν. Έχει δοθεί μια παράταση εξάμηνη λίγη 30 Ιουνίου. Τι έχετε προβλέψει να κάνετε και αν υπάρχει περίπτωση να δοθεί άλλη παράταση. Έχει γίνει μια αίτηση παρέτησης στο ΔΣ του ΠΕΑΠ για προσωπικούς λόγους ενός μέλους μας και η οποία έχει γίνει περίπου εδώ και ένα μήνα. Θα θέλαμε λοιπόν να ρωτήσουμε γιατί δεν έχει έρθει σαν θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεδομένου ότι ένα νομικό πρόσωπο πρέπει να έχει πλήρη σύνθεση. Αυτό δεν είναι η ιδιαιτερότητα της παράταξής μας και ζητούμε πάρα πολύ να έρθει και να γίνει η αντικατάσταση του μέλους. Και μία ερώτηση,
εμπλέκεται σε μία δραστηριότητα που αφορά το ίδιο το νομικό πρόσωπο. Μιλάω για τις διαδρομές της πισίνας και ζητώ την αντικατάσταση του ατόμου, γιατί δεν είναι δυνατόν να είσαι μέλος του ΔΣ ενός νομικού προσώπου και να έχεις και διαδρομές σαν σωματείο. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θα ξεκινήσω με το θέμα των παιδικών χαρών. Ακούμε πόσο τις αγαπάει ο Δήμος, πόσο τις αγαπάμε όλοι και το πιστεύουμε ότι τις αγαπάει. Αυτό που βλέπουμε όμως είναι ότι εδώ και ένα χρόνο οι μισές παιδικές χαρές δεν έχουν πιστοποίηση. Ο Δήμος έχει βάλει μια ταμπελίτσα και λέει η ευθύνη είναι των γονέων και άντε κάντε τι θέλετε. Με λίγα λόγια. Το ένα. Το δεύτερο είναι ότι διαπιστώσαμε ότι έβγαλε και το κονδύλι. Σήμερα να το δούμε παρακάτω. Θα πούμε το κονδύλι της 129.000, δηλαδή για πότε πάνε αυτά, για τον χρόνο, τα λουνού. Αυτό είναι το ενδιαφέρον. Είδαμε και κάποια θέματα που είναι μέσα, θα τα πούμε αργότερα, αλλά θέλω να πω ότι αρχίσαμε τα καλοκαίρια, θα φέρουν τα παιδιά και για τις διακοπές και δεν ξέρω για πότε για αυτές τις παιδικές χαρές θα είναι ok. Για την καθαριότητα να μην μιλήσουμε άλλο. Σε κάθε συμβούλιο το αναφέρουμε εμείς ως Συμμαχία Πολιτών. Απαντήσεις δεν παίρνουμε, δεν έχουμε κόσμο κλπ. Αυτό δεν έχει κόσμο. Είναι πρόβλημα αποκλειστικά του Δήμου. Κανένας δεν έχει απαγορεύσει με κανένα νόμο, κανένα μνημόνιο, τίποτα να πάρει διμηνίτες, οχταμηνίτες ο Δήμος. Όχι μόνιμους, μόνιμους δεν επιτρέπονται, έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό ζήτημα. Ο κόσμος πληρώνει τα αποδοτικά τέλη. Η καθαριότητα θα έπρεπε να είναι σε υψηλό επίπεδο. Σήμερα είναι, να μην πω που είναι. Το καταλαβαίνουν όλοι και έχουν, τι να πω, κάποιες κούπες και να πάρει το 10 που αφήσαμε σε αυτό το Δήμο, που ήταν σαν αυτοκίνητα, έχουν εξαφανιστεί. Ούτε ξέρουμε που είναι, ούτε ξέρουμε ποιος τις έχει, ούτε ξέρουμε γιατί υποβαθμίστηκε τόσο πολύ η ζωή μας. Το άλλο θέμα. Τέθηκε ένα θέμα και παρακολούθησα του πρασίνου. Το πράσινο και μάλιστα ο Δήμος με μια βελτιωτή που λέει είμαστε και ένα μήνα μπροστά. Δεν ξέρω αν είστε ένα μήνα μπροστά από την περίοδο Φωκιανού, αλλά από την περίοδο την προηγούμενη Φωκιανού είστε ένα μήνα πίσω. Το τέλος Μαΐου είχαν τελειώσει όλα στο Δήμο Πέφτης, το 10. Προσωπικό, λιγότερο. Έτσι, ένας έφυγε, του δώσανε μετάταξη του ο Δήμος, γιατί είχε πολλούς πριν από ένα χρόνο, και δεν έφτιαξε έναν από το πράσινο. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή ούτε το δάσος δεν είναι καθαρισμένο. Για να μην πούμε στα υπόλοιπα. Θα παρακαλούσα πάρα πολύ, τουλάχιστον να γίνεται προσπάθεια, να τη βοηθάμε την προσπάθεια, αλλά να βγαίνουμε και να λέμε στον κόσμο πόσο καλοί είμαστε εμείς. Ο κόσμος τα βλέπει ουσιαστικά. Το άλλο θέμα, που μπορούσα να αρχίσω από αυτό, είναι το θέμα με τα προβλήματα της οικόπησης. Εδώ μας δόθηκε πριν από λίγο μια επιστολή κατοίκων που αναφέρεται στην πλατεία Ανεξαρτησίας, τα προβλήματα που υπάρχουν, υπογράφουν πάρα πολύ. Είχαν κάνει και συγκέντρωση. Σε αυτή τη συγκέντρωση ήμουν εγώ και από το Δήμο ο κύριος Σκαρμάκης. Ο κόσμος είναι ανάστατος για την ποιότητα ζωής που έχει σε αυτό το κομμάτι που είναι στον υδατόπυργο. Δεν είδα όμως μια άλλη επιστολή η οποία έχει 150 υπογραφές και η οποία έχει έρθει στο Δήμο μας, ούτε κοινοποιήστε τίποτα, εδώ, 19 Πέμπτου του 2015, ασφαλής διέλευση, ο τίτλος, κατοίκων και πεζών της οδού Νικολάου Πλαστήρα, προσυζήτηση στο Δημοτικό Συμβούλιο. Έχει οριστεί από τη διοίκηση του Δημοτικού Συμβούλου για την 1η Ιουλίου και αυτή η επίγουσα επιστολή. Και είναι επίγουσα. Διότι είχε έρθει εδώ, είχαν έρθει εκπρόσωποι από την περιοχή και το είχαν βάλει στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Κάνανε μεγάλη συγκέντρωση στην πλατεία Πλαστήρα. Με 100 περίπου άτομα. Και ξέρετε ότι όλα αυτά είναι γιατί ένα παιδάκι χτύπησε εκεί στην Πλαστήρα σε σοβαρή κατάσταση και έχει αυτό το γεγονός συγκλονίσει όλους. Και εμάς εδώ μας έχει συγκλονίσει γιατί θυμάμαι ότι όλοι οι εκπρόσωποι των παρατάξεων όσοι μίλησαν είχαν μιλήσει με τα πιο καλά λόγια. Ερώτηση λοιπόν. Ο Δήμος και λένε εδώ, παρακαλούμε έκτακτο συμβούλιο ή στο επόμενο. Τι θέλει η διοίκηση, να μαζευτεί αντιπολίτευση να φέρει να κάνει συμβούλιο έκτακτο? Θεωρώ ότι δεν είναι σοβαρά αυτά τα πράγματα. Λόγω χρόνου, κυρία Πρόεδρε, που μας δώσατε παραπάνω, και ευχαριστώ, δεν θα συνεχίσω γιατί τα προβλήματα πια της πόλης είναι να μιλάει κανένας 2 ώρες. Ευχαριστώ κύριε Θεοδωράκο. Καλησπέρα σε όλους σας. 2 θέματα θα θίξω. Το ένα έχει σχέση με την ενημέρωση των πολιτών.
δυστυχώς 9 μήνες περίπου που λειτουργεί το Δημοτικό Συμβούλιο, δεν έχουμε καταφέρει να ενημερώσουμε τους πολίτες μας για τα βασικά προβλήματα του Δήμου μας. Κάθε μήνα, στην ημέρα του πολίτη, επανέρχονται οι δημότες με τα ίδια προβλήματα, τα οποία συζητούνται, ερωτήσεις γίνονται, απαντήσεις δίνονται από τον κύριο Δήμαρχο, όμως στην πραγματικότητα δεν γίνεται καμία συζήτηση η οποία να δίνει και μία διέξοδο. Ο κύριος Δήμαρχος συνεχίζει να κάνει κατά μόνα στις συναντήσεις του με προσώπους υπουργείων, ηγεσιών, νομικών προσώπων, χωρίς να παίρνει την ενημέρωση από τους κατοίκους, χωρίς να δίνει την ενημέρωση στους κατοίκους και χωρίς να κάνει συζήτηση. Εάν δεν μπούμε στη διαδικασία γειτονιά-γειτονιά, να πάμε και να συζητήσουμε τα προβλήματα με θεσμοθετημένες διαδικασίες, με ενημέρωση των πολιτών, δεν θα καταφέρουμε να επιλύσουμε κανένα ζήτημα. Θα ακούσουμε ξανά τον επόμενο μήνα το θέμα για τη Βύρονος, θα ξανακούσουμε το θέμα για την Αηδηνίου, θα ξαναέρθει το θέμα για τις Κεραίες και φυσικά για όλα τα ζητήματα που οι κάτοικοι προβληματίζονται. Το θέμα της πλατείας Παπαναστασίου και των έργων που είχαν γίνει από τον εργολάβο έχει έρθει σε αυτό το Δημοτικό Συμβούλιο, τουλάχιστον σε αυτό, αν δεν κάνω λάθος, 3 φορές. Δεν έγινε τίποτα όμως. Η πλατεία για δεύτερο καλοκαίρι είναι σε άθλια κατάσταση. Τα δέντρα που κοπήκανε, παρόλη την διαβεβαίωση του κ. Θανάσουλα, δεν τοποθετήθηκαν, ενώ τις ελιές και τις ψηλάτου. Τι πρόκειται να κάνουμε, να το αφήσουμε έτσι για τον επόμενο μήνα. Εάν δεν θεσμοθετηθεί η συζήτηση στις γειτονιές, τα προβλήματα θα μένουν στον αέρα. Στο θέμα που έθιξε η κυρία Κουρούπη, σε σχέση με το δάσος Μορέλα, υπάρχει πράγματι μια γενική αγωνία από τη διαχείριση των δικηγόρων. Όσοι έχουμε παρακολουθήσει είτε από κοντά είτε από μακριά εδώ και 30 χρόνια όλη αυτή την υπόθεση, θα θυμόμαστε ότι οι δικηγόροι που πέρασαν ήταν πάρα πολλοί. Οι φάκελοι κάθε φορά προσπαθούσαμε να τους δημιουργήσουμε. Δηλαδή χανόντουσαν έγγραφα. Υπάρχει όντως μια κοινή αίσθηση ότι ο κύριος Νικολέρης δεν έχει καλύψει αυτή τη στιγμή σωστά το ζήτημα. Πιθανότατα να ήταν μη ενημερωμένος. Θα ήταν φρόνιμο από το Δήμο, ελείψει αυτή τη στιγμή νομικής υποστήριξης εσωτερικής, εφόσον η κυρία Τσοροβά έχει μεταφερθεί στο Υπουργείο, να προσλάβει και δεύτερο δήμαρχο. Έχει αποσπαστεί. Και δεύτερο δικηγόρο. Ναι. Γλώσσα λανθάνουσα την αλήθεια λέει. Βάση περιπτώσει. Είναι βασικό να υπάρχει ένας δεύτερος δικηγόρος, ο οποίος θα μπορέσει να καλύψει την υπόθεση, έτσι ώστε αν υπάρχει μια ατυχία με κάποιον να έχουμε μια συνέχεια. Θεωρώ ότι ο χειρισμός μέχρι στιγμής δεν είναι ο επαρκής χειρισμός που θα είναι το ζήτημα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Πακέτη, ο κύριος Ζαντησάς. Καλησπέρα και από την Υπουργεία. Κοιτάξτε να δείτε κάτι αγαπητοί συνάδελφοι. Εδώ μπαίνει ένα ζήτημα, δηλαδή ακούστηκε από τους συναδέλφους. Ενημέρωση, δηλαδή η μέρα του πολίτη, έρχονται οι πολίτες, βάζουν τα ζητήματα, ξανά τα ίδια και τα ίδια. Έχουμε κουραστεί να ακούμε τα ίδια και τα ίδια χωρίς να υπάρχει αποτέλεσμα. Εγώ θα δείξω ένα ζήτημα το οποίο έτσι, κάτι δική μου αντίληψη έχει σημασία. Λέγανε παλιά και αυτοί που στηρίζουν έτσι το Καλλικράτη ότι όταν θεσμοθετηθεί ο Καλλικράτης θα βελτιωθεί να πούμε και η ποιότητα ζωής μας. Εδώ αντί να βελτιώνεται η ποιότητα ζωής μας, υποβαθμίζεται. Σε όλους τους τομείς. Θέλετε καθαριότητα, θέλετε να πούμε παιδεία, θέλετε σε ζητήματα υγείας, σε ζητήματα διαχείρισης. Σε όλα τα ζητήματα έχει υπάρχει κατέωση. Φωνάζω και επανειλημμένα φωνάζω από τη μεριά της λαϊκής συσπήρωσης για το έργο κυκλοφοριακό, το οποίο
δημιουργεί τα προβλήματα, θύχτηκε να πούμε είχαμε θύμα στην υπόκριση, αύριο το τονίζουμε συνέχεια, αύριο θα έχουμε να πούμε και άλλα θύματα και δεν παίρνετε κανένα μέτρο. Ούτε για κυκλοφοριακή μελέτη, ούτε πολύ πρόχειρα μπορεί να κάνετε και να δώσετε λύσεις, με παλόμενα να πούμε φανάρια, τα ηλιακά όπως έχετε βάλει εδώ στη Δημοκρατία, μπορούν να μπουν να μέσα στα σχολιά, να προφυλάξουν. Μπορείτε να πάρετε να πούμε αν θέλετε λίγο ασβέστη και να κάνετε διαγραμμίσεις εκεί που υπάρχουν σχολιά για να μπορούν να περνάνε τα παιδιά. Απλά πραγματάκια τα οποία δεν τα κάνετε, δεν τα εφαρμόζετε. Ένα είναι αυτό εδώ. Το δεύτερο έτσι που θέλω να δείξω και έχει σημασία κατά τη δική μας την εκτίμηση είναι το εξής. Κύριε Δήμαρχε, δεν είναι προσωπική η αντιπαράθεση, αλλά τουλάχιστον έχω στα χέρια μου να πούμε ένα χαρτί. Το οποίο έχει να κάνει αφημόνιο να πούμε βήμα. Εσείς έχετε δώσει συνέντευξη. Ξέρετε τι λέτε εδώ, ειδικά για το ηλιακό χωριό. Αλλά πριν διαβάσω αυτό, θέλω να ανοίξω μια παρένθεση να πω το εξής. Τι καλύτερο για μια δημοτική αρχή με τους μαζικούς φορείς τους οποίοι υπάρχουν και λειτουργούν στην περιοχή του, να έχει συνεργασία και να διεκπερώνει να μην τα προβλήματα και τα ζητήματα τα οποία υπάρχουν σε κάθε χώρο. Ένα είναι αυτό εδώ. Το δεύτερο που θέλω να σημειώσω, κλείνω να πούμε αυτή την εισαγωγή και λέω το εξής. Λέτε εδώ κύριε Μαυρίδη το εξής. Μετά τη διάρκεια της συνάντησης αναφέρθηκε αρχικά στα ενεργειακά συστήματα που είναι εγκαταστημένα στις οικίες του ηλιακού χωριού και εδώ και πολύ καιρό βρίσκονται σε αχρηστία. Και λέτε, ζήτησα από την κυρία Καραμεσίνη να επισπεύσουν οι εργασίες επισκευής και συντήρησής τους όπως αντικατάσταση των θερμομετρητών στα περιφερειακά συστήματα θέρμανσης, η επισκευή και η συντήρηση των κυκλοφορητών και ηλεκτροβανών, συντήρηση καυστήρα, λεβιτών, ώστε να προετοιμαστεί για το χειμώνα η θέρμανση στο ηλιακό χωριό. Δηλαδή, μην φάσουν για τη φάσουν. Εδώ ζητάει να πούμε ο σύλλογος να μπουν και βέβαια το είπατε και εσείς. Να μπει το αέριο και να βάλουν ένα μελεδιτάκια. Εσείς από την άλλη δίνετε συνέντευξη και λέτε να πούμε να ξαναεπαναλειτουργήσει το σύστημα. Επιλέξτε τι θέλετε. Και γι' αυτό λέω συνεργασία, η καλή συνεργασία με τους φορείς μπορεί να λύσει τα προβλήματα. Εάν και η γιαγιά μου να πούμε δεν είχε πατίνια, δεν θα κάνει να μην πατινάσει. Δεν είναι τώρα λόγο κύριε Πανταζία. Η διεκδίκηση είναι μία. Παρακαλώ τώρα, αν θέλετε να μιλήσετε, πάρτε το λόγο. Τι πρέπει να σταυρόπλους, πόσες οικογένειες δεν έχουν ψηφίσει για αυτό. Αυτή είναι λογική τώρα. Αυτή είναι λογική τώρα. Στα 1700 άτομα είναι λογική αυτή την οποία λέγεται. Είσαστε και αντιδήμαρχος. Αυτή είναι λογική. Αυτή είναι λογική. Με συγχωρείτε κύριε Σταυρόπουλο. Είναι λογική αυτή. Κύριε Κατραμάκο, παρακαλώ. Ακούτε τώρα πολιτική. Ακούτε τώρα πολιτική του κύριου Κατραμάκου. Κύριε Κατραμάκο, παρακαλώ. Άρα πάμε σε αυτό το οποίο και βέβαια σημειωτέω. Εμείς τουλάχιστον έχουμε μια ευθαρσός, λέμε ας πούμε, που ανήκουμε και τι παλεύουμε. Εσείς κρυφώς πίσω από αυτό να μην παίρνω το ψήφο να μην του κάθε πολύ. Άστα κύριε Κατραμάκο, αλλού όχι σε μένα. Αλλού όχι σε μένα. Αλλού όχι σε μένα. Κύριε Κατραμάκο. Αλλού όχι σε μένα. Εγώ απευθύνομαι στον Δήμαρχο. Πολύ ωραία και δεν δίνετε καθόλου σημασία. Πολύ ωραία. Σας παρακαλώ. Κυρία Σβεστάρα, έχετε διαβαστεί. Έτσι πως φτάσαμε, αναγκαστικά τελείωσε. Έχετε κάτι άλλο να πείτε. Όχι, όχι κύριε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Κωνσταντίνος. Ευχαριστώ κυρία Πρόεδρε. Θα ήθελα καταρχήν να καλωσορίσω τους συμπολίτες μας που βρίσκονται σήμερα εδώ στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Γνωρίζουμε όλοι μας ότι οι περισσότεροι βρίσκονται εδώ, είναι περίοικοι του οικοπαίδου Πέρου. Ένα πρώτο σχόλιο μόνο θέλω να κάνω. Λυπάμαι για μια ακόμα φορά για το γεγονός ότι η παρουσία των συμπολιτών μας εδώ είναι για να αποτρέψουν προφανώς κάτι που είναι άδικο και είναι σε βάρος τους. Ελπίζω κάποια στιγμή οι συμπολίτες μας να βρίσκονται σε αυτή την αίθουσα, γιατί θα θέλουν μαζί μας να προάγουμε την ποιότητα ζωής και την καθημερινότητα στο Δήμο μας και όχι να τους φέρνουμε εδώ πάντοτε για να αποτραπεί κάτι που είναι δική μας υποχρέωση να έχουμε λάβει όλη τη μέρημνα για να το καταφέρουμε. Το δεύτερο, θα ήθελα να ρωτήσω τον Αντιδήμαρχο, τον υπεύθυνο για την καθαριότητα, ορισμένα ερωτήματα που αφορούν τον τομέα και θα ήθελα να μου επιβεβαιώσει αν είναι αληθή ή όχι. Θα ήθελα να ρωτήσω αν τα απορριμματοφόρα του Δήμου έχουν οδηγία στην καθημερινή συλλογή που γίνεται των απορριμμάτων να συλλέγουν και αντικείμενα τα οποία δεν θα έπρεπε να τοποθετούνται στα απορριμματοφόρα, όπως είναι ομπόδια αντικείμενα, όπως είναι παλέτες,
μπάζα κτλ. Και προγράμμιση ΙΔΑ. Το δεύτερο θα ήθελα να ρωτήσω αν επί της δικής του πολιτικής διοίκησης στον τομέα αυτό έχουν αυξηθεί οι θέσεις των εποπτών καταρριότητας από 1 σε 2. Αν έχουν αυξηθεί οι θέσεις των εποπτών καταρριότητας από 1 σε 2, στερώντας μάχημες θέσεις στην καθημερινότητα αντιμετώπισης της καταρριότητας στην πόλη μας. Στο τρίτο θα ήθελα να ρωτήσω αν τα ρεπό και το ωράριο εργασίας των εργαζομένων στον τομέα αυτό τηρούνται κανονικά και όπως προβλέπεται από τον νόμο. Επίσης θα ήθελα να ρωτήσω αν, επειδή και εγώ θα συμφωνήσω με την κυρία Γόγκο ότι δεν βλέπουμε οδοκαταριστές στους δρόμους της πόλης μας πολύ καιρό τώρα, αν υπήρχαν τέτοιες θέσεις και προσωπικό το οποίο όμως έχει αποσπαστεί σε άλλες διοικητικές θέσεις του Δήμου. Και τα λέω όλα αυτά, κύριε Σκαμάκη, γιατί όλοι μας εδώ μέσα έχουμε αναγνωρίσει ότι η καταρριότητα είναι πρωτεύουσα προτεραιότητα για όλους μας. Και άρα πρέπει όλες τις δυνάμεις μας να τις δίνουμε εκεί στις μάχημες θέσεις και όχι στην γραφειοκρατία την καθημερινή του Δήμου. Και θα ήθελα, επειδή δεν μου απαντήσατε και στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο για το θέμα των λεωφορείων του ΑΟΠΕΡΚΙΣ, θα ήθελα και πάλι να σας ρωτήσω αν η λύση που δώσατε ήταν μια λύση που είναι νόμιμη ή αν ήταν η γνωστή παλιά μέθοδος του να κάνουμε τα στραβά μάτια, θυμίζοντάς σας ότι μας είχατε πει σε μια τέτοια περίπτωση δεν θα το επιτρέψετε και μόνο πάνω από το πτώμα σας θα γίνει κάτι τέτοιο. Το δεύτερο θα ήθελα να εκφράσω τη λύπη μου για μια ακόμα φορά ότι ενώ σε όλη την Ελλάδα με αφορμή τον εορτασμό της Παγκόσμιας ημέρας εθελοντή αιμοδότη που είναι στις 14 Ιουνίου, παρατηρώ ότι ο Δήμος μας εξακολουθεί να είναι απόν και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί. Να σας πληροφορήσω απλά ότι ακόμα και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας την ημέρα εκείνη θα τιμήσει εθελοντές αιμοδότες στο Προεδρικό Μέγαρο. Σε όλη την Ελλάδα γίνονται δραστηριότητες και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί στο Δήμο μας θέλουμε να είμαστε απόντες από μια τέτοια δραστηριότητα. Γιατί δεν θέλουμε να τιμήσουμε τους εκατοντάδες συμπολίτες μας που δεκαετίες τώρα, τόσο στο Δήμο όσο και στις ενορίες, ενισχύουν πραγματικά και εθελοντικά αυτόν τον τόσο κρίσιμο τομέα, όπου θα ήθελα επίσης να σας ενημερώσω ότι ως αποτέλεσμα της κρίσης έχουν μειωθεί πανελλαδικά και οι μονάδες αίματος που μαζεύονται στη χώρα μας. Και θα ήθελα να ρωτήσω και τη συνάδελφο, την κυρία Ασπραδάκη, που έχει και την ευθύνη του τομέα των εθελοντών, πραγματικά να μας εξηγήσει γιατί συμβαίνει αυτό και ποια είναι και η δραστηριότητα, αν θα ήθελα να μας ενημερώσει του τομέα της έτσι το τελευταίο χρονικό διάστημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ κύριε Κωνσταντό. Η κυρία Παπαδημούλη, κυρία Σβεστά, εσείς τι θέλετε, μυθολογία? Όχι. Για την προσωπικό. Όχι για προσωπικό. Απλά και μόνο λόγω ότι συγχύστηκα, ήθελα μία ενημέρωση, την οποία βέβαια πέρασε από τη μεριά του Προεδρείου. Τι ακριβώς έγινε με τα πολιτιστικά, με το θέατρο και βέβαια η καταγγελία η οποία δεν διαβάστηκε. Διάβασα μόνο το πρόγραμμα. Μόνο το πρόγραμμα. Ναι, βέβαια, για να ξέρουμε τι ακριβώς έγινε. Και να πάρουμε και μία Θα απάντηση. τελειώσουμε και να την διαβάσουμε. Ναι. Λοιπόν, με έχει το λόγο κυρία Παπαδημούλη. Ευχαριστώ κυρία Προεδρεύουσα. Ήθελα πολλά θέματα να θίξω, επειδή πολλά από αυτά τα έθιξαν συνάδελφοι προηγούμενοι για την οικονομία του χρόνου, δεν θα τα αναφέρω όλα. Θέλω μόνο να επικεντρωθώ στην ασφάλεια των παιδιών στις παιδικές χαρές και στη διάβαση μπροστά στα σχολεία. Θεωρώ ότι ό,τι μας έχει μείνει πολυτιμότερο είναι τα παιδιά μας. Επομένως, νομίζω ότι εκεί πρέπει να σκύψουμε όλοι. Είναι το σημαντικότερο θέμα και πρέπει να δούμε ειλικρινά, κύριε Δήμαρχε, τι θα κάνουμε με το θέμα παιδικές χαρές, γιατί κυκλοφορώ στις παιδικές χαρές λόγω της ιδιότητάς μου σαν γιαγιά και πραγματικά οι γονείς και οι συνοδοί των παιδιών απορριμούν ανά πάσα στιγμή. Λοιπόν, η συνοδοί των παιδιών και η γιαγιά. Θέλω και κάτι ακόμα που δεν υπόθηκε να πω. Το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος δεν ήμουν εκτός πόλης. Περπατώντας λοιπόν στην πόλη Βραδάκη, βρέθηκα στην πλατεία Ελευθερίας στη Λυκόβηση. Όλοι έχουμε πει κατά καιρούς ότι ομολογουμένως είναι από τις ωραιότερες πλατείες που υπάρχουν γενικότερα στα βόρεια προάστια. Και δυστυχώς είδα μια πλατεία θεοσκότεινη, κάποιοι άνθρωποι κάθονταν σε κάποια παγκάκια και πλησιάζοντάς τους μου έκαναν παράπονα για αυτό το λόγο, ότι δεν μας προσέχουν καθόλου, εμείς δεν έχουμε τη δυνατότητα
βγούμε από την πόλη μας. Εδώ ξεκουραζόμαστε, εδώ προσπαθούμε να απολαμβάνουμε. Και πραγματικά ήταν θλιβερό το φαινόμενο μια τόσο όμορφη πλατεία να είναι θεοσκότεινη. Δεν ξέρω αν ήταν συμπτωματικό, γιατί δεν περνώ κάθε βράδυ από εκεί. Προσέξτε το παρακαλώ. Ευχαριστώ. Γιατί έλεγεται δημοκρατίας, έχουν ανεξαρτησίας, ελευθερίας, δημοκρατίας. Είναι για να το ξέρουν και οι συνάδελφοι. Λοιπόν, ευχαριστούμε την κυρία Παπαδημούλη και ο Σωτήρης έχει το λόγο. Καλησπέρα κυρία Πρόεδρε. Για συντομία του χρόνου θα τοποθετηθώ αργότερα. Δεν έχουν τεθεί όλα τα ζητήματα. Θα ήθελα αργότερα να μιλήσω. Ωραία. Δηλαδή, πρώην ημερησίας, αλλά να τοποθετηθούμε στο τέλος. Ναι. Ωραία. Η κυρία Τσεκούρα προσήλθε. Ο κύριος Βαλκαράνος έχει το λόγο. Κυρία Πρόεδρε, ακούστηκαν πολλά και ενδιαφέροντα θέματα και από την πλευρά των δημοτών αλλά και από την πλευρά των συναδέλφων. Άκουσα την κυρία Κουρούφη που μίλησε για κάποιο θέμα για το δικηγόρο, για το οποίο θα πρέπει να προβληματίσει όλο το Δημοτικό Συμβούλιο. Είναι πράγματι, αν υπόθηκε έτσι και δεν έχω λόγους να το διαψεύσω, είναι απαράδεκτο και εγκληματικό. Όταν μιλάμε για τα δάση, αυτόν που βάζουμε για τα δάση, να λέει αυτά τα πράγματα στους δημότες. Η κυρία Σαραντοπούλου μίλησε για το Άσο Βαρβαρέσου. Νομίζω, κύριε Δήμαρχε, ότι επειδή έχουμε και ένα θέμα σήμερα, η μελέτη για το Άσο Βαρβαρέσου θα πρέπει να έρθει ολοκληρωμένη στο Δημοτικό Συμβούλιο για έγκριση. Και με μια διαβούλευση με όλους τους συλλόγους, με την κοινωνία της Πέτρης. Κύριε Δήμαρχε, λυπήθηκα σήμερα όταν σας άκουσα να απαντάτε στον κύριο Καραγιούλη για την αγωνιστών και Αγγινίου και να λέτε ότι δεν έχει δεσμευτεί. Δεσμεύτηκε το 2007 ή 2008, η δέσμευση δεν ικανοποιούσε τους γείτονες, ζήτησαν πράσινο, άλλαξε η δέσμευση και δεσμεύτηκε την ίδια χρονιά, με διαβούλευση της γειτονιάς. Εσείς ο ίδιος, η Δημοτική Αρχή, όσα είδα στην Αμαρίσια δημοσιευμένα, δώσατε τον πίνακα των ελεύθερων χώρων. Μέσα σε αυτό φαίνεται στην Αμαρίσια. Φαίνεται ότι είναι δεσμευμένο. Το έχω ξαναβάλει στο Δημοτικό Συμβούλιο. Θα σας παρακαλούσα να προτείνουμε ένα δικηγόρο, να τον ορίσουμε και να ελέγξει τους τίτλους. Είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Αλλά είναι πολύ σοβαρό, κύριε Δήμαρχε, γιατί χάνονται και άλλοι χώροι. Δεν ξέρω, στην Ελευθερίου Βενιζέλου που προοριζόταν για καπή, έχουν περάσει τα 3 και τα 4 και τα 5 χρόνια, ήταν για 3 χρόνια, ενδεχομένως να έχει επιστρέψει στο Υπουργείο Υγείας. Το οικόπεδο στην Αποστολοπούλου που πολλοί θα ήθελαν να το καταπατήσουν, και αυτό πέρασε ο χρόνος, που ήταν και παιδικό σταθμό και έχει επιστρέψει, κατά τη γνώμη μου, στο Υπουργείο Υγείας. Το βασικότερο είναι όμως, από την αρχή της νέας Δημοτικής Αρχής, η Επιτροπή Ελεύθερων Χώρων, στην οποία είμαι μέλος, δεν έχει συνεδριάσει μέχρι σήμερα. Είναι πολύ λυπηρό. Ακούγοντας ακόμη και την κυρία Χρυσουλάκη, το έχουμε θέμα παρακάτω, για το οικόπεδο στην Κορίνθου, στην Άνδρου, είναι πολύ σοβαρό το θέμα. Αυτά στην Επιτροπή Ελεύθερων Χώρων δεν συζητάμε. Κύριε Δημάρχη, θα ήθελα μία απάντηση τι γίνεται με το ρέμα της Πύρνας. Μία απάντηση από πότε έχει να συνεδριάσει η Επιτροπή Ποιότητας Ζωής. Στην Παιδική Χαρά, ακούστηκαν για τις παιδικές χαρές, αλλά θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Αντιδήμαρχο. Στην Παιδική Χαρά, στη Δημοκρατία, γίνονται κάποιες εργασίες, από κάποια συνεργεία. Τι εργασίες γίνονται και από ποιο συνεργείο. Γενικά στην Πέφκη επικρατεί πολύ άσχημη εικόνα τόσο στην καθαριότητα, όσο στο πράσινο, στα συντριβάνια, στο φωτισμό. Στα καπάκια των ομβρίων υδάτων, δυστυχώς ένα απλό θέμα, που όλοι θέλουν να μιλάμε για τα σοβαρά και τα δύσκολα, τα πιο απλά, τα καπάκια των ομβρίων υδάτων, δεν μπορεί να κοιμηθεί ο κόσμος από που περνάνε αυτοκίνητα. Το έχω βάλει εδώ στο Δημοτικό Συμβούλιο, το έχω πει και κατηδίαν σε αντιδημάρχους, δεν έχει γίνει κάτι. Κύριε Δημάρχη, έχουμε φάει πολλά χρόνια να συζητάμε για την Πύρνος. Όλους μας έχει απασχολήσει, δεν καταφέραμε